τουρνουά 1v1 για το ADC, για αλλιώς Marksman. Και εδώ είναι ο High Rage Boy Στέλλα Σικαρία εναντίον του Σταύρος Νέρης Στιβιάνο στο LOL. Σε επιλογές τα picks ήταν Βάρους για τον High Rage Boy και για Vayne Στιβιάνο, για Στιβιάνο Vayne. Ο Βάρους άρχισε με Doran's Blade, τη στιγμή που η Vayne αρχίζει με Attack Speed. Εδώ έπεσε μια τριετική, έκοψα αρκετά από τη Vayne. Τώρα και εδώ και ένα χιτάκι, τώρα εδώ άλλο ένα χιτάκι. Έφαγε γενικά πολύ damage. Έχουμε εδώ ένα mega lag. Εντάξει, καλά είμαστε. Τώρα κάθονται και φαρμάρουν. Τεχνικές για αυτό το παιχνίδι δεν είναι πολλές. Ο Βάρος είναι Βάρος, κάνει πολύ damage. Ακούω τον εαυτό μου 2 φορές. Τώρα δεν ακούω. Η Vayne είναι ένα πολύ late game champion, οπότε το μόνο που μπορεί να κάνει είναι να κάτσει να φαρμάρει κάτω από το turret. Αν και εκεί μετά το 6 level μπορεί να πεθάνει. Οπότε λογικά ο Βάρος το πάει για το farm για το turret και η Vayne το πάει για το πρώτο kill. First blood. Χάνει εδώ μερικά μήνες ο Vayne. Τρώει εκεί πολύ damage, έχει κλειστεί στον τοίχο, τρώει damage και από τα minion, από το canon minion. Τρώει και μια Q, μένει πολύ low με 100 HP σχεδόν. Τώρα άνοιξε το ποτάκι και έκανε μερικό damage, πήρε και το level up και πήγε πάλι στα 300, πόσο 250 ναι. Συνεχίζει και φαρμάρει ο Βάρος τη μπουφάρει πάρα πολύ, 10 διαφορά τα minion. Τώρα έπεσε στα 7, αλλά με αυτό το wave λογικά θα πάρει περισσότερα. Βάρος μπακάρει αυτή τη στιγμή η Vayne. Της έκοψε το B πολύ έξυπνο, καθώς και φάρμαρε παραπάνω 2 minion, γιατί έχασε τα... Κάτσα μα πήρε τα 3, έχασε τα άλλα 3. Μην λένε ότι μας ασκήσει στα μαθηματικά. Σπαμάρει και με την τρίτη. 8 η διαφορά των minion. Κάτι μου λέει ότι αυτό το game θα τελειώσει με first blood, δεν ξέρω. Τώρα για το ποιον δεν μπορώ να... Δεν μπορώ να πω, εκτός αν δεν πάει B Vayne, λογικά θα είναι η Vayne. Αν δεν πάει B επιγόντως βασικά. Πόσο γκολ έχει, κάτσε να δούμε. Έχει 722, δεν μπορεί να κάνει τίποτα. Το lifesteal που λέει ο λόγος θα πάρει. Όταν πάει μετά το 6 level, άμα είχε το Blade of Ruin, το Cutlass, τότε κάτι θα μπορούσε να γίνει. Τρώει πολύ damage εκεί, κάνει και flash και heal. Παραλίγο το First Blood εδώ. Δεν έρχεται όμως, χάνοντας και τα 2 summoners η Vayne τη στιγμή που ο Rage Boy δεν έχει χαλάσει τίποτα. Εδώ που φάρει όπως είναι και είναι λογικό. Δεν έχει ανάγκη να πάει καν πάρει lifesteal, καθώς δεν του κάνει τίποτα η Vayne. Πάει μόνο όταν θέλει για damage. Κάθεται φαρμάρι, η Vayne έχει μείνει 17 μήνων πίσω. Το 19 τώρα θα πάει λογικά στα 22. Θα χάσει κανένα μήνο Rage Boy ή θα τα πάρει όλα, κάτσε. Να, έχασε ένα. Η Vayne πήρε Doran's Blade και
ένα σπαθάκι. Μπήκε ο Rage Boy, παίρνει δεύτερο Donut's Blade Sideward και Ward. Εντάξει, τα άλλαξε πάλι καλά. Τα healpots να τα κάνει, έχει ήδη αρκετό lifesteal με το Barbaric σκέπτεται τώρα. Στα 7 λεπτά το game θα κερδίσει το ρεκόρ του μακροβιότερου στο τουρνουά μας. 2 φελικοί last hits από τη Vayne. Πετυχαίνει το τρίτο. Τώρα έχουν και 2 ultis. Πιο πολύ damage για attack speed από τη Vayne. Κάνει εκεί Q, τρίτη έφαγε η Vayne. Μένει πάρα πολύ low, τρώει και την ulti, τρώει 2 χιτάκια και τέλειο στο game. Οπότε αυτό ήταν και το τέταρτο game. Thanks for watching, subscribe, bye.